Καλησπέρα. Χιόνια στο καμπαναριό, πέθανε όλο το χωριό. Το podcast ξεκινάει. Το πήγα να κάνω, αλλά είμαι άχρηστη. Γεια σας! Είμαι ο Τζον Παπαδόπουλος. Και είμαι η Νικολέτα Μαντά. Και αυτό είναι το χριστουγεννιάτικο επεισόδιο. Christmas special, πολύ καλό. Christmas special. Λίγα μέρη, πράγματα έχουν Christmas special. Έχουν σειρές, ταινίες. Όλα ξέρω εγώ έχουν Christmas special. Δεν έχουν όλα Christmas special. Αν πας να δεις ένα θέατρο και είναι μια παράσταση, δεν έχει Christmas special παράσταση επειδή Χριστούγεννα. Έτσι γράφουν στα εισιτήρια. Εγώ ελάτε. Ελάτε να γιορτάσετε μαζί μας. Λοιπόν. Καλώς ήρθατε λοιπόν όντως στο Christmas special μας. Είμαι ο Τζον Παπαδόπουλος. Είμαι η Νικολέτα Μαντά, ξανά. Και είμαστε βλάκες. Όχι, εγώ είμαι βλάκας. Σήμερα θα μιλήσουμε για έναν κόσμο, Νικολέτα. Σε ένα παράλληλο σύμπαν. Σε ένα παράλληλο σύμπαν, ναι, αλλά για έναν κόσμο. Όπου είναι μόνιμα Χριστούγεννα. Το επεισόδιο θα είναι πολύ μακάβριο. Ρεαλιστικά δηλαδή το επεισόδιο είναι πολύ μακάβριο. Εγώ είμαι full εντωμεταξύ ότι είναι χαρούμενα αυτά που έχω σκεφτεί. Εμένα είναι πίσα κατράμι. Α, επίσης. Να, ορίστε, πόσο Χριστούγεννα. Ορίστε εδώ, Χριστουγεννίλα. Α, θα το κάνουμε όλο το flex. Ορίστε, Χριστουγεννίλα. Καταρχάς, ξεκινήσουμε τα βασικά. Κουραμπιέδες, Νικολέτα μου. Τι, Αγοραστή, φτιαχτεί δική σου. αγοραστή. Προφανώς και αγοραστή. Κανείς δεν μπαίνει στο κόμμα να φτιάχνει κουραμπιέδες. Γιατί του αγόρασε, τσάμπα λεφτά πέταξε. Πόσο κάνανε αυτά, 3 ευρώ. Μάνα μου τους πει. Πόσο κάνανε αυτά, 3 ευρώ. Αλλά πόσα μελομακάρονα. Κοίτα, ένα θετικό να το πάμε από εκεί. Ξεκινάμε από εκεί. Ναι, αλλά Θα έχουμε όλο το χρόνο μελομακάρονα. Ναι, θα ήταν υπέροχο να έχεις όλο το χρόνο μελομακάρονα. Καλά, μπορούμε και πάλι. Μπορείς να και έχουμε. πάλι να έχεις, όντως. Αλλά δεν το κάνουμε. Παλιά κοκορέτσι είχαν μόνο 4-5 μαγαζιά και το Πάσχα. Το Πάσχα είναι το έκτο μαγαζί. Πλέον είναι 15 τα μαγαζιά που έχουν κοκορέτσι. Εντάξει, μπορείς να βρεις κοκορέτσι όλο τον χρόνο. Δεν είναι υποχρεωτικό να είναι Χριστούγεννα όλο τον χρόνο για να έχουμε όλο μακάρονα όλο τον χρόνο. Ούτε κουραμπιές. Αν και αυτό το έκτομα Ναι, δεν αλλά ξέρω έτσι ποιος θα πάει. φάει. Γιατί? Αν και αυτό το έκτομα δεν ξέρω ποιος θα το φάει, λέω. Έχω ένα λάκκο στην αυλή μου. Κουραμπιέδες βάζω μέσα για να κλείσει ο λάκκος. Στο κάνουμε τον τοίχο. Στο κάνουμε τον τοίχο, είναι αυτό το πράγμα είναι σαν τσιμέντο που δεν έχει νερό. Έχεις σηκώσει ποτέ στην άμμο που κρατάει σχήμα? Κουραμπιές. Ναι. Αυτό είναι. Κουραμπιές με χρώμελο μακάρονο. Ήδη είναι κόλαση, είναι μαρτύριο να ζεις σε έναν κόσμο που είναι μόνο Χριστούγεννα επειδή είναι κουραμπιέδες όλο τον χρόνο. Ναι, αλλά είναι παράδεισο γιατί έχει μελομακάρονο. Δεν θα το πάμε έτσι. Τα υπέρ και τα κατά δεν ζυγίζουμε εδώ πέρα, Νικολέτα. Εσύ είσαι το υπέρ, εγώ είμαι το κατά. Εσύ είσαι το έχω παιδάκια να μου λένε τα κάλατα κάθε πρωί. Και εγώ είμαι έχω παιδάκια να μου λένε τα κάλατα κάθε πρωί. Κοίτα να σου πω κάτι. 1 στα 10 παιδάκια θα έχει καλή φωνή. Έχεις δει αυτό το meme στο TikTok που είναι το. Ναι. Αυτό ακριβώς. Εγώ ήμουν από αυτά που έπαιζα και μελόντικα. Τι μελόντικα. Τους έσπαγα τα τέτοια, ήταν Τι μελόντικα. έσχος. Έχεις κάσει μύτη την πας με σαξόφωνο. Το έχουν δει τα ωραίο. μάτια μου, τρελάθηκα. Αυτό είναι ωραίο. Ήμουνα πιτσιρίκι, ήμουνα 11 χρονών και σκάω στα κάλαντα και είναι ένας μαν που κάνω μπρο, Μέχρι πρώτο ηλικίου πήγαινα, τι εννοείς? πόσο είσαι? Και μου λέει 19 και ήμουνα μεροκαματιά. Ότι πας, Στην εργατιά στην τώρα. εργατιά, είχε πάρει σαξόφωνο στα χέρια. Τον είδα να παίζει στο σπίτι πριν πάω εγώ και του είπα μπρο πάρε και τα λεφτά μου, δεν είναι... Να πάω εκεί πέρα να τους χτυπήσω την πόρτα να τους πω ότι άφησες τίποτα. Κρίμα είναι. Έμεινε τίποτα πίσω ή θα με κεράσουνε κουράμπια και θα αυτοκτονήσω με το βγω. Δηλαδή, τι θα γίνει εδώ. Άμα μου σκάσει μύτη, πάω στο σαξόφωνο του πω λοιπόν, δώσε μου τον αριθμό σου, στείλω αέρας 5 εκατοστάρικα, δεν ξέρω. Δηλαδή, Στείλε σε μένα να ξεκινήσω να μαθαίνω. καταρχάς 5 εκατοστάρικα κάνει να αγοράσει σαξόφωνο, ξέρω κάτι. Αυτό θα ήταν τα θετικά. Θα ήταν το μοναδικό θετικό κομμάτι που βλέπω στα κάλαντα κάθε μέρα είναι ότι μία φορά στο τόσο. Θα σκάγει γιατί πας με πιάνο. Θα σκάγει γιατί πας με πιάνο.
Δεν φαντάζεσαι. Βάλα για αρμόνιο, φαντάζομαι, στην πλάτη. Όχι κίταρ. Και θα το. που είναι- Όχι, αρμόνιο στην πλάτη και θα το βγάζει. Θα το σηκώνει και θα κάνει stand αυτόματο. Ναι, ναι. Σαν τα. Πώς είναι κάτι σκαμπό που τα έχουν για το θέατρο και τα έχουν στην πλάτη δεμένα και κάθεσαι έτσι και κάνει χρακ και. Εγώ το έκανα πιο κωμικά εικόνα. Το έκανα να πάρει μια πλατφόρμα και να τον πηγαίνει ένα. Old West style. Όλο το πιάνει. Ναι, όλο το πιάνει. Όχι με ουρά. Να χωράει να πολύ χωράει στην κατοικίες. πλατφόρμα, ναι. Αυτό είναι το πρόβλημα, ναι. Ναι, αυτό, να πηγαίνει έτσι. Δηλαδή. Όλο τέτοιε τρέλε τα έχουν τα κάλαντα. Το μοναδικό καλό που βρίσκω είναι Κοίτα. ότι τα κάλαντα κάθε χρόνο. Κάθε μέρα. Φαντάζομαι το κάλαντα. Κοίτα, δεν είναι κάθε μέρα. Δεν είναι κάθε μέρα γιατί Κάθε θα πάρουμε 15. όλη την περίοδο των Χριστουγέννων. Άρα ένα μήνα. Ναι, ένα μήνα έχουμε 3 κάλαντα, οπότε θα είναι αντίστοιχες μέρες του μήνα, μάλλον. Άρα θα έχει 3 κάλαντα το μήνα, 12 μήνες το χρόνο. Άρα είναι 36. 36 κάλαντα το χρόνο. Κοίτα, θα υπήρχε και κρατική επιχορήγηση για τα μονοεύρα και τα δίευρα που Θα δίνουν με στα κάλαντα. βρίσκανε. Κοίτα, οι υπάλληλοι του Τζάμπο τι θα πούνε, ρε φίλε, που θα ακούνε Μαράια Κάρεϊ κάθε μέρα. Ξέρεις ότι έχω δουλέψει εποχιακός Χριστουγεννά σε τέτοιο μαγαζί, έτσι. Όχι, δεν το ξέρω. Έχω περάσει την κόλαση, Νικολέτα, εντάξει. Έχω δει την κόλαση. Έχω δει ότι είμαι η κόλαση και βγάζει τη μούρτη και νιώθω στανάς. Έχω δει την κόλαση, Νικολέτα. Έχει έρθει. Υπεύθυνος μου. Αυτό θα ήταν η κόλαση προσωποποιημένη. Ναι. Θα πέθανες και θα σε πηγαίνανε στο Τζάμπο. Ναι. Έχει έρθει υπεύθυνος μου και εγώ είμαι χοντρός με μουσια, ωραία. Στα μάξι φοράνε κόκκινο. Ήμουνα πρακτικά ο Άγιος Βασίλης. Έχει έρθει υπεύθυνος μου και μου λέει: άμα πάρεις το και τη βάλεις και πας έξω, σου δίνω 5 μέρες άδεια. Ένα μήνα ήταν η σύμβασή έκανες. μου. Του λέω: δεν έχουμε στολή στο νούμερο μου, χαμό. Πονάω ακόμα. Θα πήγαινες και έξω από τα βενζινάδικα που είναι αυτοί που γυρνάνε στα μπέλες και θα ήσουν ο Άγιος Βασίλης και απλά θα γυρνάγες, ξέρω εγώ, λαμπιόνια, κάτι τέτοιο. Σαν νάντσας. Μπαλίτσες. Τύπου Ντονατέλο. Τύπου Ντονατέλο. Ελπί. Έλα πάνω. Έλα. Έλα. Έλα, βρε βλάκα. Έλα. Ανέβα. Έλα πάνω. Ανέβα. Ουρά! Τσακαλός! Τσακαλίρος! Πού είσαι? Πού είσαι? Πες το. Επόμενο λοιπόν τέτοιο. Άγιοι Βασίλειδες, όλα καλά, όλα Λοιπόν, γκουτσι. ωραίο, θετικό Χριστουγέννων. Θα είναι όλα στολισμένα, με φωτάκια. Δεν θα ξεστολίζεις. Fair enough, είναι πολύ θετικό το γεγονός ότι θα ξεστολίζεις. Αλλά θα πρέπει να στολίσεις όταν γεννιέσαι. Θα είναι ήδη στολισμένο από τους προηγούμενους. Απλά Δίπλα θα φαντάζομαι είναι δέντρα που θα γεμίζουν σκόνη και πηγή αλλεργιών. δεν έχεις κανονικό δέντρο. Έχεις το Τι είναι το πλαστικό. αυτοκαθαριζόμενο? Θα έχουν βγάλει τέτοια πράγματα, έλα τώρα. Θα έχουν βγάλει τέτοια πράγματα. Μιλάμε ότι είναι όλο το χρόνο. Δεν θα έχουν εξελίξει. Και τα χειρόκρυα παιδιά. Πώς συντομαζόμαστε πλήρως, ξέρω. Λοιπόν, έχουμε ένα σκύλο εδώ πέρα για όποιον δεν το κατάλαβε. Απλά εγώ αυτό που φαντάστηκα είναι ότι όταν γεννιέσαι, καλά κάποια θα, επειδή θα είναι όπως όλα τα έπιπλα πια του σπιτιού μας, το δέντρο και όλα αυτά, θα είναι έπλο κάτι... το δέντρο. θα είναι Θα κάτι κρέμασε τα κλειδιά σου πάνω. Ναι, μπορεί. Θα είναι κάτι σύνηθες. Οπότε φαντάζομαι ότι θα πετάς τα παλιά, θα παίρνεις καινούρια. Θα είναι μια τέτοια κατάσταση. Ναι, το ακούω αυτό που μου λες. Αντίστοιχα, δηλαδή, όταν γεννιέσαι, δεν θα στολίζεις, θα υπάρχουν από τους προηγούμενους, αλλά θα μπορείς να βάζεις καινούρια πράγματα όταν μεγαλώνεις. Ναι, φάει. Θα περιμένω εγώ, δεν υπάρχει θέμα. Τελείωσες? One eternity later. Τώρα τελείωσες? Ναι. Σαν τα παιδάκια. Τάρα! Λοιπόν, έλα. Ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, μετά, άλλο θετικό. Έχεις το μήνα άδεια. Κάποιες μέρες. Κάθε μήνα. Όπως είσαι και τώρα. Πέρα από τις Δεν είναι κανονικές σου. fixed εννοείς. Πέρα από τις κανονικές σου μέρες, έχεις και κάποιες μέρες. Που είναι fixed.
Ναι, που είναι αντίστοιχα. Οι περισσότεροι μήνες έχουν. Δεκέμβρης έχει, Γενάρης έχει, Φλεβάρης δεν έχει. Α, 2. Ναι, και τα φώτα. Οκ, λοιπόν. Ο Δεκέμβριος. Οπότε έγραψε λάθος. Ο Δεκέμβριος έχει τις περισσότερες. Άμα βάλεις το Δεκέμβρη, έχει τις περισσότερες αργίες. Δηλαδή είναι το Χριστουγέννων, είναι Πρωτοχρονιάς και άμα βάλεις και τα μετά, είναι και 2 εκεί που είναι μαζί με τις Πρωτοχρονιάς και είναι και τα φώτα. Και βάλε και τις 2 μέρες του μήνα και τα σκου. Φυλάκια πολλά. Κοίσισμένη. Είδες, οπότε είναι καλό. Άλλο που έπεσα έξω. Focus. Ο Φεβρουάριος, κυρία μου καλή, δεν έχει επίσημη αργία γιορτή, αλλά έχει κάτι που όλοι οι Έλληνες νομίζω θυμάμαι. Η μη vegetarian vegan. Έχει την Τζικνοπέμπτη συχνά πυκνά μέσα του. Ναι. Ναι, καλά, μου μετράς και Γενάρη και λίγο πιο μετά Γενάρη. Και λίγο πιο μετά Γενάρη. Είναι η περίοδος των Χριστουγέννων. Είναι όλη η περίοδος των Χριστουγέννων. Δεν μετράμε τα Χριστούγεννα μόνο σαν μέρα. Δεν μιλάω στο Ολίδια, ξεκινάνε οι διαφημίσεις τζάμπο. Μόνο 37.000 μέρες μέχρι τα Χριστούγεννα το 2852. Δεν μιλάω για Τζάμπολαμπιόνια. Τζάμπολαμπιόνια. Καλά, έχει αρχίσει και με τρελαίνει τζάμπολαμπιόνια. Ρε, μα το Θεό και την Παναγία. Ναι, αυτό βάζουμε από εκεί. Ξεκινάμε από εκεί. Και φτάνουμε μέχρι τα φώτα. Οπότε βάζουμε ένα μήνα εκεί περίπου. 6 με 6. Οκ. Η γιορτή μου απ' έξω, ευχαριστώ. Έτσι είναι. Λίγα 7. Σωστό. Τιτάνας. Τιτάνας το έζησε 6 με 6. Η κυρία 6 με 6 θα έχει. 7 με 7, το 6. 6. Εξαίρετα. Τι άλλο φίλτα έχει όμως. Εσύ είπες ότι θα το πας dark, δεν το έχεις πάει ακόμα. Α, εγώ. Θα κρεμαστώ όντως με τα λαμπιόνια. Να σου πω, μισό. Γιατί κάνω μισό στα κάμερα. Με συγχωρείτε. Να το κόψουμε λίγο. Εσύ αυτό το τζόλινες όλη την ώρα, κάποια στιγμή θα καταλήξει είσαι massacre. Είσαι welcome to the Christmas massacre. Ή θα καταλήξει σε welcome to Jolly Good Funeral 2023. Κοίτα, το καταλαβαίνω αυτό που λες, αλλά απ' την άλλη τα Χριστούγεννα πλέον θα ήταν κάτι πιο συνηθισμένο. Οπότε δεν είναι ότι θα είχες πάντα αυτή τη χαρά, γιατί πρακτικά δεν γίνεται. Απλά νομίζω ότι θα σου δίνει μία παραπάνω χαρά, π.χ. Βγαίνεις στον δρόμο, βλέπεις λαμπάκια, αυτό, ή μπαίνεις στο σπίτι σου, είσαι λίγο αλλά βλέπεις τα τζιτζιμπρόνια εκεί πέρα και χαίρεσαι. Ναι, αλλά φαντάσου σε αυτό το πράγμα. Και είναι τα τζιτζιμπρόνια και όλη την ώρα. 24 ώρες 24 ώρο. 365 μέρες το χρόνο. 10 χρόνια δεκαετία. Υπάρχουν κάποιοι που δεν στολίζουν. Εκεί αντίστοιχα. Οι αρνητές των Χριστουγέννων. Αρνητές ταυτότητες. Γένες φερεγγύρε, αλλά Χριστός δεν πέθανε ποτέ. Δεν γίνεται. Ούτως ή άλλως τα Χριστούγεννα είναι ένα συνοθέλευμα ό,τι να είναι. Οπότε εκεί πέρα θα ήταν αυτή, ότι ο Χριστός το δέντρο που κολλάει. Στολίστε καράβι. Στολίστε καράβι, ρε, τι θα θέλγινε, τίποτα δεν θέλγινε. Αυτό δεν θα έχεις όλο το τζόλινες, αλλά ουσιαστικά θα ήταν ένα boost. Κοίτα, απλά μετά υπάρχουν και οι άλλοι που είναι το ακριβώς ανάποδο, που δεν τους αρέσουν τα Χριστούγεννα, οπότε αυτοί... Sanity. Ξέρεις τι... The sane side of the world. Το συνδυάζω λίγο, γιατί στους περισσότερους που δεν αρέσουν, που έχω ακούσει, και δίκιο έχουν σε αυτό το κομμάτι, το υποκριτικό των Χριστουγέννων. Ναι. Που σου λέει ο κόσμος πεινάει και εμείς είμαστε τυριντάχτα, εδώ πέρα γίνονται... Εντάξει, το ακούω αυτό που λες. Και λοιπά. Αντίστοιχα θα είναι μεγαλύτερη η δωρεά, γιατί κάθε Χριστούγεννα νιώθουμε ξαφνικά πιο χαρούμενοι, πιο αυτό. Οπότε οι δωρεές κάθε Χριστούγεννα νιώθουμε ότι η εφορία είναι μακριά, οπότε καλά είμαστε. Αυτό. Οπότε οι δωρεές θα είναι περισσότερες. Μπορεί και να έχεις δίκιο. Λογικά δεν έχω. Γιατί όπως είπα πριν, αυτονερούμε τώρα, δηλαδή είναι ότι θα είναι κάτι συνηθισμένο. Άρα... Μπορεί και να είναι. Μπορεί και να είναι. Είναι ένας κόσμος παράδοξος, ένας κόσμος με 100% Χριστούγεννα. Αλλά στην Αυστραλία θα κάνουν στη θάλασσα, φαντάζομαι. Μια χαρούλα, κύριε Λέ. Κοίτα, βέβαια, επειδή θα είναι κάθε χρόνο, φαντάζομαι θα υπάρχει εναλλαγή εποχών. Ναι. Οπότε θα παραμένουν Χριστούγεννα και το καλοκαίρι σε εμάς και Χριστούγεννα σε αυτούς με χειμώνα. Fair enough. Σε αυτό το σημείο, βέβαια, να φέρουμε και το εξής. Δεν υπάρχουν μόνο τα Χριστούγεννα αυτή την περίοδο, έτσι. Υπάρχουν και άλλες γιορτές. Όπως το Κουάντζα και το Χάνουκα. Καλά, ναι, αλλά λέμε τα Χριστούγεννα γιατί εμείς αυτά ξέρουμε. Ναι. Θα μπορούσαν όμως να υπήρχαν και αυτοί. Για αυτές, δηλαδή, ο διαχωρισμός του πλανήτη να ήταν έτσι. Δηλαδή, να υπήρχαν τρόπον την χριστιανοί που έχουν Χριστούγεννα
Αυτό να είναι η μία φυλή, ας πούμε. Και η μία φυλή να έχει, ας πούμε. Έλπι να κάτσουμε. Κουάντζα, η μία φυλή να έχει Χάνουκα, μία φυλή να έχει κάτι άλλο, κάτι παράλληλο, κάτι παραπαράλληλο. Και έτσι να είμαστε χωρισμένοι. Όχι με το χρώμα του δερματόσβρου όπως είμαστε εδώ πέρα. Γιατί ρεαλιστικά ενώ δεν θα έπρεπε, υπάρχει αυτός ο διαχωρισμός στην ανθρωπότητα. Εγώ σκεφτόμουν άμα είναι να μην υπάρχουν έθνη. Ναι, αυτό έθνη, ήταν... να είναι ένα έθνος έτσι, ένα έθνος έτσι. Έτσι ξεκίνησε, πιστεύω. Να ήταν όλοι να είχαν μία ίδια κοινή γιορτή και ξαφνικά σαν προφήτες. Μα δεν είναι έτσι, όχι έτσι. Όπως ξαφνικά Χριστούγεννα. Είναι η νέα version. Είναι το 2.0 το δικό μας. Δεν κάποιοι κρατάνε το original, δεν κάποιοι πάνε σε κάτι άλλο, δεν κάποιοι πάνε κάτι άλλο. Παλαιοημερολογίτες. Ναι, κάπως έτσι. Και eventually χάνεται η original γιορτή του κόσμου που 365 μέρες το χρόνο υπήρχε. Άρα δηλαδή θα είναι οι παππούδες μας. Εγώ στο γενιά μου είχα δέντρο. Οκ, boomer, εντάξει, όμως τώρα είναι. Ναι, ναι, κάπως έτσι. Θα ήταν οι παππούδες και καράβι στολίζουνε ρε! Δεν θα στολίζουν κάτι άλλο. Άσε με ρε παππού, εδώ πέρα χέλατα, δεν έχει καράβια. Και Τι? έτσι προέκυψε. Έτσι προέκυψε. Έτσι προέκυψε, το ξέρουμε όλοι άλλωστε. Θέλω να πω, ρε παιδί μου, θέλω να πω ότι το τι στολίζεται το ξέρουμε όλοι. Ναι. Αυτό είναι το πράγμα που θέλω να πω. Μάλιστα. Θα είναι ωραία. Είδες. Θα είναι ωραία. Το πες. Θα είναι ωραία. Τώρα δεν το παίρνεις πίσω. Όλοι θα δουλεύουμε εορταστικό ωράριο όλο τον χρόνο. Όλο τον χρόνο! Εορταστικό ωράριο! Όλοι μας! Όλο τον χρόνο! Και θες να πεις αυτό καλό πράγμα! Σερβιτόροι! Σερβιτόροι! Όλοι μας σερβιτόροι! Και δεν θα έρχεται κανείς στα μαγαζιά γιατί όλοι θα δουλεύουμε. Ναι, όχι, δεν είναι πάρα πολύ καλή ιδέα το εορταστικό. Στο να δουλεύουμε Άγιες Μέρες τώρα πράγματα είναι αυτά ρε παιδιά, τι κάνετε εδώ πέρα. Αυτό θα βγαίνει και θα είναι Άγιες Μέρες στα κανάλια. Είναι Άγιες Μέρες, εγώ δεν δουλεύω. Αλλά δουλεύω, με βάζει εμένα να δουλεύω. Αλλά με βάζει να δουλεύω και ο Χριστός μου. Μαύρα! Μαύρα! Εξάωρη με δηλώνει. Μαύρα το άλλο 12ωρο. Γιατί έτσι θα είναι στα εορταστικά. Άμα τώρα το εκμεταλλευόμαστε, φαντάζομαι εορταστικό ωράριο τι θα γίνει. Έλατε. Εντάξει, δεν έχουν όλοι εορταστικό βέβαια έτσι. Έχεις τα δίκια σου. Υπάρχουν και χειρότερα. Μπορείς να είσαι γιατρός. Ναι. On call, όλη την ώρα. Πω και θα τρώνε τα Χριστούγεννα και θα πηγαίνουν Δεν κάθε... θα κόβουνε γαλοπούλα τα Χριστούγεννα γιατροί. Ψαλίδα, νοσοκόμα. Μα πραγματικά αυτό, οι γιατροί δεν θα είναι non-stop. Γιατί θα τρώει, θα μας αμπουκώνει ο άλλος, κάθε λίγο και λιγάκι και θα είναι στα επίγοντα. Ναι, 100% θα είναι στα επίγοντα. Δηλαδή, αρτηρίες έχετε? Είχαμε αρτηρίες, τώρα έχω κάτι σωλήνες. Σφραγισμένοι είναι. Έχουν βάλει. Έχουν στουμπώσει πράγματα, ναι. Αυτά. Αυτά. Και με αυτά νομίζω ότι ήρθε η ώρα να τελειώσουμε. Κάτι νομίζω. Δεν το είπα. Δεν το είχα πει τόση ώρα. Ένα τάκτυλο sex step counter πάνω δεξιά γωνία, παρακαλώ. Ναι, το ευχαριστούμε πάρα πολύ, Τεντάκι. Η Νικολέτα τα κόβει. Αλλά και με αυτά τα λίγα μένουνε. Πότε θα ανέβει? Κάποτε. Αυτά ήταν λοιπόν για σήμερα. Ελπίζουμε να χαρήκατε με την παρέα μας. Πατήστε το καμπανάκι, share, subscribe, like και ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη στήριξή σας. Καλές γιορτές! Οπερατέρ. Σκιές προσπαθεί να μας κάνει. Άννα, να φαίνομαι. Αυτά ξέρεις θα τα πάμε στο τέλος έτσι. Α, αυτό. Και αυτό.